κάνω είναι ασαφές. Βασικά κάνω αυτό που γουστάρω. Αυτό που γουστάρω θα μου πεις τι είναι. Ό,τι έχει να κάνει με εικόνα και με ήχο. Δηλαδή μουσική, ζωγραφική, γλυπτική, βίντεο, σκηνικά, κοστούμια, ράψιμο, μ' αρέσει. Και ό,τι καινούριο βρω με ενδιαφέρει να το κερδίσω. Το Γιώργο Αρκομάνη το γνώρισα όντας καθηγητής του, δίδασκα καλλιτεχνικά και τον είχα μαθητή. Ήταν κολλητός δικός σου, κάνατε ένα δίδυμο απίστευτο. Ο Γιώργος παιδί μέσα στην τάξη. Καλά. Βασικά έχεις, ξέρω εγώ, τα παιδιά, έτσι, της τάξης και έχεις και τον Γιώργο, που είναι κάτι άλλο. Δεν είναι ένα παιδί μες στην τάξη ο Γιώργος. Ο Γιώργος είναι ένας διαβολάκος μες στην τάξη, έτσι. Εντάξει, το λέω τώρα πολύ γλυκά. Θυμάσαι τι ακριβώς κάναμε? Αν σου πω ότι δεν θυμάμαι τι κάναμε, τι φασαρία κάναμε και μας κόλλησε, του πετάξαμε χαρτιά, τι κάναμε? Εν πάση περιπτώσει, κάτι κάναμε από τα πολλά πράγματα που κάναμε, ακόμα και στον Κωστή που αγαπούσαμε και εκτιμούσαμε και τον είχαμε φτάσει στο αμήν. Μας έβγαλε έξω από την τάξη και μας κόλλησε στον τοίχο. Και θυμάμαι που είχε κολλήσει το πρόσωπό του στο πρόσωπό μου και λέει, ακούστε να δει. Δεν μπορώ να πω τι ακριβώς είπε. Το πιστεύεις όμως ότι τον θαύμασα τότε εκείνη τη στιγμή? Δηλαδή ενώ με κόλλησε στον τοίχο, με έβαλε, μου την είπε, τον θαύμασα εκείνη τη στιγμή, πραγματικά. Γιατί έσπασε όλο αυτό το δήθεν της σχέσης δασκάλου και μαθητή και μου μίλησε σαν ένα φίλο που έχει θυμώσει μαζί σου. Σας ενδιαφέρει το γκράφιτι? Ναι, μας ενδιαφέρει. Όλα. Θέλω να μου κάνετε μακέτες, να μου φτιάξετε. Δεν μου κάνανε τίποτα. Μετά λέω θέλω να μου κάνετε κόμιξ. Πώς φτιάχνουμε τη σελίδα του κόμιξ, πώς τη χωρίζουμε, πώς βάζουμε τα μπουλ, πώς το λόγο, τι λέει ο ένας, τι λέει ο άλλος. Και εκεί πάλι τίποτα. Όλα τα παιδιά να παίζουν να κάνουν καταπληκτικά φράματα, ας πούμε. Αυτοί οι δύο τρελαμένοι. Όμως ο Γιώργος, και εκεί είναι το θέμα, ξαφνικά μου φέρνει την άλλη μέρα ένα κόμιξ, δεν ξέρω πώς να το πω. Ήταν αυτό που σκεφτόταν αυτός, το οποίο είχε πάρα πολύ ταλέντο. Έδειχνε, δηλαδή, είχε πολύ ταλέντο αυτό το παιδί. Είχε ένα καταπληκτικό χιούμορ, ένα σαρκαστικό. Είχε πιάσει ένα καθηγητή του και τον είχε κάνει, ας πούμε, από τότε που ήταν μωρό, πώς γεννήθηκε, πώς πέρασε, ας πούμε, διάφορες ηλικίες, πώς έφτασε στη ηλικία που ήταν εκείνη τη στιγμή, δηλαδή, που ήταν καθηγητής του Γιώργου και δικό σου, και πώς θα ήταν, ας πούμε, στα 80 του, ξέρω εγώ. Εγώ τώρα δεν μπορούσα να του δώσω και θάρρος, έτσι. Έσκασα στα γέλια από μέσα μου όμως, δηλαδή δεν του το έδειξα. Αλλά τελικά συνειδητοποίησα κι εγώ μετά από πάρα πολλά χρόνια, τον αγαπούσα τόσο πολύ με αυτά που έκανε τις τρέλες, που το κράτησα, το είχα κρατήσει αυτό. Δηλαδή δεν έχω κρατήσει τίποτα. Αυτό όμως το είχα κρατήσει, γιατί μου είχε κάνει εντύπωση. Με εσάς τους δύο έχω κρατήσει μόνο επαφή από εκείνη την εμπειρία μου στο σχολείο. Αυτό λέει πολλά πράγματα. Δεν ξέρω άμα το ξέρει ο ίδιος, δεν ξέρω αν το έχει καταλάβει, αλλά με ενέπνευσε και με ζέστανε. Όσα επαναστατούνε στον τρόπο που λέει ότι θα μάθεις έτσι και το παιδί επαναστατεί, τότε σημαίνει ότι μέσα του, στο ένστικτό του, κάτι του λέει ότι μπορεί να γίνει και αλλιώς. Αυτά τα παιδιά νομίζω ότι έχουν το σπόρο του καινούριου. Έτσι, αν μπορέσεις να το διακρίνεις αυτό και να καλλιεργήσεις αυτό το σπόρο, τότε σίγουρα θα γίνει και κάτι πολύ σημαντικό που θα βοηθήσει και τους άλλους ανθρώπους, έτσι. Άμα δεις το μπουμπούκι δηλαδή πώς είναι, έτσι,
Δεν το παίρνεις χαμπάρι όταν ξεκινάει το μπουμπούκι. Είναι ένα σπυρί, ας πούμε, στο φυτό. Και ξαφνικά κάνει απαφ και βγαίνει μια ομορφιά. Ένα βράδυ γυρνούσα σπίτι με τη μητέρα μου περπατώντας και εκείνη την εποχή δεν τα πήγαινα καλά στο σχολείο και ένιωθα την ανάγκη να της το πω. Της είπα λοιπόν κάποια στιγμή ότι υπάρχει το ενδεχόμενο να μείνω στην ίδια τάξη και δεν θα το ξεχάσω ποτέ που γύρισε με ένα πολύ όμορφο χαμόγελο, με κοίταξε και μου είπε όλα θα πάνε καλά. Και από τότε την κρατάω αυτή την ανάμνηση τόσο έντονα. Κάθε φορά που νιώθω αγχωμένος ή βρίσκομαι σε μια περίεργη κατάσταση, σκέφτομαι αυτή τη στιγμή. Και ίσως αυτό ήταν που ήθελα απλά να ακούσω εκείνη την εποχή. Ότι όλα θα πάνε καλά. Ας υποδεχθούμε λοιπόν, παρακαλώ θερμά, τον Τρίσταν. Είναι απίστευτος, δώσατε ένα θερμόκηρο πρόσωπα. Είναι λίγο αντικοινωνικό που μιλάει, οπότε μην το παρεξηγήσετε. Με τον Γιώργο γνωριζόμαστε από το 2002, όταν ο Γιώργος δεν ασχολούταν καν ακόμα με τα μαγικά. Ήταν μουσικός και κατά κύριο λόγο μπουζουξής, έπαιζε μπουζούκι. Εγώ ήμουνα στο σέρβις και ο Γιώργος ήταν το πρώτο άτομο το οποίο συνάντησα, το οποίο μου κέντρισε το ενδιαφέρον μέσα σε έναν χώρο με 20-30 άτομα. Ο Γιώργος ήταν μια αντιφατική φιγούρα μέσα στην εικόνα που υπήρχε πάνω μέσα στο μαγαζί. Σαφέστατα το βράδυ αναγκαζόταν, έπαιζε, που του αρέσανε βέβαια λαϊκά και ρεμπέτικα, αλλά όσο περίεργο και σας φαίνεται, το πρωί στο σπίτι του μελετούσε Μπαχ, Μπετόβεν και διάβαζε παρτιτούρες στο να καταφέρει να τελειώσει την αρμονία, την αντίστοιξη, τη φούγα και τη διεύθυνση της ορχήστρας, στην οποία τα κατάφερε. Τα πρώτα χρόνια δεν ένιωθα καθόλου εγκλωβισμένος. Μου άρεσε για άλλη μια φορά το ότι είχα συνδυάσει δύο αντίθετους κόσμους, δηλαδή τον κόσμο της κλασικής μουσικής και της ορχιστρικής γενικότερα με τη λαϊκή μουσική, και με είχε συνεπάρει όλο αυτό το πράγμα. Υπήρχαν μάλιστα βραδιές που τελείωνα τη δουλειά και πήγαινα κατευθείαν σε κάποιο 24ωρο καφέ και έβγαζα τις παρτιτούρες και έγραφα. Θυμάμαι περιπτώσεις στην πίστα να υπάρχουν παρεξηγήσεις και ο Γιώργος αναγκαστικά να παίζει. Είναι σαν τους πιανίστες στις ταινίες παλιά, στα καουμπόικα, που γινόταν επιστολίδια και ο πιανίστας έπαιζε. Ήταν γενικά οι συνθήκες αρκετά δύσκολες. Εγώ νομίζω ότι τον βοήθησε πάρα πολύ. Ίσως ήταν το έναυσμα για τον Γιώργο για να κάνει το κάτι περισσότερο στη ζωή του. Το να προχωρήσει μουσικά, πιστεύω, ζώντας αυτές τις καταστάσεις και τις συνθήκες. Ο αδερφός μου ο Νίκος κάποια στιγμή μου είχε πει ποιο είναι το μεγαλύτερο κατόρθωμα που μπορείς να έχεις ως μπουζουξής στην Ελλάδα. Η μεγαλύτερη επαγγελματική επιτυχία, να το πούμε έτσι. Και όπως το σκεφτόμουν την ερώτησή του αυτή, του είπα προφανώς να παίξεις μπουζούκι με ένα όνομα, με το τάδε όνομα ή το άλλο. Και αμέσως μετά μου είπε, αυτός είναι ο λόγος που ήθελες να ασχοληθείς με τη μουσική. Την πρώτη φορά που γνωριστήκαμε, οφείλω να ομολογήσω και το έχω πει και το ίδιο, ότι κρατούσα πάρα πολλές επιφυλάξεις για αυτό το οποίο μου ζήτησε να κάνουμε. Γιατί με προσέγγισε τότε ένα νεαρό παιδί και μου ζήτησε κάτι το οποίο είχε πάρα πολλή δουλειά, ήταν πάρα πολύ απαιτητικό, χωρίς να γνωρίζω το έργο. Και του λέω, εντάξει, θα το σκεφτώ, θέλω να δω πρώτα περί τίνος πρόκειται, να μου δώσεις την παρτιτούρα του έργου
και βλέπουμε πώς θα πάει. Οφείλω να ομολογήσω ότι δεν περίμενα να δω αυτά που είδα μέσα σε αυτές τις σελίδες. Με μάγεψε και θεώρησα σκόπιμο να δώσω μια ευκαιρία σε αυτή τη μουσική. Αυτό που με μάγεψε και από την πρώτη στιγμή που πήρα τις πρώτες παρτιτούρες των έργων του στα χέρια μου ήταν η απλότητα. Με πολύ λιτά μουσικά μέσα, με πολύ λίγα μέσα που διαθέτεις στα χέρια σου, να πεις πάρα πολλά. Ο Γιώργος το έχει αυτό το πράγμα. Μέσα από ένα φαινομενικά πάρα πολύ απλό δημιούργημα μπορεί να σου δώσει το σύμπαν ολόκληρο. Θα μπορούσα να τον περιγράψω τον Γιώργο έτσι πολύ σύντομα, ότι τον διακρίνει μια παιδικότητα. Με την καλύτερη όμως έννοια που μπορεί να δώσει κανείς στην παιδικότητα. Με την έννοια της απορίας. Δηλαδή, πολλές φορές θαυμάζω αυτό το στοιχείο στον Γιώργο, ότι ενώ έχει σπουδάσει, ξέρει φοβερά θεωρητικά της μουσικής, είναι μαέστρος, είναι μάγος, το έχει ψάξει πάρα πολύ το θέμα, έχει συνθέσει τα ατελείωτα. Μπορεί να είναι μπροστά σε ένα πιάνο και να απορρίσει με ένα μουσικό διάστημα, το οποίο παρόλο που το έχει ξαναχρησιμοποιήσει 500 φορές, να κάτσει και να το ξανασκεφτεί. Πάρα πολύ λίγο. Θα είναι κοντά μας λοιπόν ο μάγος Τρίσταν. Θα τον υποδεχτούμε όλοι με ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα. Ο Γιώργος είναι μεγάλο κεφάλαιο, είναι ειδική κατηγορία από μόνος του. Τον συναντούσα πρώτη φορά και ήταν σαν να έχω συνεργαστεί χρόνια μαζί του. Θυμάμαι τον Γιώργο πριν 8 χρόνια, ένα παιδί που στις τσέπες του να έχει μπαλάκια, τραπουλόχαρτα, συνέχεια να ασκεί τα χέρια του, να κάνει προπόνηση, σε σημείο δηλαδή εκνευριστικό. Έβλεπα αυτό τον πόθο, το να μάθει. Έψαχνε το κάθε τι, τίποτα δεν ήθελε να πηγαίνει χαμένο, τίποτα δεν ήθελε να πέφτει κάτω. Ήθελε να ξέρει αν θα βρεθεί αντιμέτωπος με οποιαδήποτε κακή κατάσταση, δυσάρεστο γεγονός, πώς θα το χειριστεί. Δεν τον έχω δει ποτέ τσαμπουκαλεμένο. Δεν τον έχω δει ποτέ νευριασμένο. Δεν τη θυμάμαι αυτή την εικόνα. Δηλαδή δεν έχω του Τρίσταν, του επαγγελματία Τρίσταν, τα νεύρα. Δεν έχω δει τα νεύρα του, να δω πώς νευριάζει. 1, 2, 3, 4. Είμαστε έτοιμοι! Ένα δυνατό χειροκρότημα γιατί ξεκινάει το σοου! Μ' αρέσει έτσι γιατί έχει φτιάξει ένα στυλ πολύ μάτσο. Δεν ξέρω εσύ τι λες. Πάνω, κάτω! Πάνω, κάτω! Αυτό που βλέπεις πάνω στο stage, αυτή τη σοβαρότητα, αυτό το ψαρωτικό το ύφος, είναι καθαρά για λόγους επαγγελματικούς.
Δεν είναι στην καθημερινή ζωή, στην καθημερινότητά του γενικότερα ο Γιώργος αυτό το υφάκι, λίγο το σκληρό, λίγο το απότομο, λίγο το... Όχι, ο Γιώργος είναι, καταρχήν πίσω από τον Γιώργο κρύβεται τρελή ευαισθησία. Η μαγεία και η μουσική συνδυάζονται εξαιρετικά, οφείλω να ομολογήσω. Μία από τις πανανθρώπινες ψευδαισθήσεις είναι η μουσική. Γιατί η μουσική τι είναι στην πραγματικότητα? Δονήσεις του αέρα. Η μουσική δεν υπάρχει. Την αντιλαμβανόμαστε μονάχα έμεσα. Κάνω κάτι που δεν βλέπεις πώς το κάνω, αλλά σου παρουσιάζω ένα αποτέλεσμα το οποίο είναι διαφορετικό από αυτό που έχεις συνηθίσει να βλέπεις. Σου περιέγραψα τώρα μια μαγεία, έτσι. Πες μου τι διαφορά έχει από τη μουσική που κάνει όμως. Ακριβώς αυτό δεν είναι, δηλαδή κάνει κάτι που δεν ξέρεις πώς το κάνει, αλλά σου παρουσιάζει μια άλλη οπτική από αυτή που βλέπεις. Γιατί έτσι κι αλλιώς την τέχνη εγώ τη θεωρώ μια μαγεία, έτσι. Θεωρώ ότι είναι ένα μαγικό πράγμα. Συμβαίνουν πράγματα που δεν μπορεί να εξηγήσεις. Και σαν πομπός, δηλαδή όλα αυτά που φιλτράρονται μέσα στο μυαλό σου και βγαίνουν προς τα έξω, αλλά και σαν δέκτης, όταν παρακολουθείς αυτό που έχει κάνει ο άλλος, που βλέπεις πραγματικά μαγικά να δημιουργείται κάτι και να προκύπτει και να σου αρέσει ή να μην σου αρέσει, αλλά το αποτέλεσμα είναι ένα αποτέλεσμα μαγείας. Η τέχνη είναι μαγεία. Και ο Γιώργος έχει βρει τον τρόπο και τα έχει κουμπώσει αυτά τα δύο. Ναι, είναι τέχνη. Από τις μεγάλες τέχνες. Δεν είναι εύκολο. Πίσω από όλο αυτό υπάρχουν σκληρές ώρες προπόνησης, δουλειάς. Ξέρεις, δεν είναι εύκολο να μπορείς να είσαι ανιματέρ, διασκεδαστής. Γιατί πρέπει εκείνη την ώρα που είσαι στο stage, θα πρέπει να έχεις τη δύναμη να κάνεις τον άλλο να περάσει καλά. Πρέπει να το κάνεις για σένα πρώτα. Να διασκεδάσεις πρώτα εσύ για να περάσεις μετά κάτω στον κόσμο. Αν δεν περάσεις εσύ καλά, δεν σε μαγέψει εσένα η παράσταση πρώτα, δεν θα καταφέρεις να μαγέψεις τον κόσμο κάτω. Αν το καταφέρεις, τότε έχεις μαγέψει. Αυτό είναι μαγεία. Από μόνο του και μόνο είναι μαγεία. Τρελά όνειρα έχω, ναι. Ένα όνειρο που έχω για ένα project, το οποίο δεν ξέρω αν ποτέ θα βγει, γιατί δεν εξαρτάται μόνο από μένα, γι' αυτό κιόλας, είναι να μπορούσα να κάνω μια όπερα η οποία να συνδυάζει illusions, magic και μουσική. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρω βήμα-βήμα. Ανεβαίνοντας σιγά-σιγά και γιατί όχι επενδύοντας. Ούτως ή άλλως πολλά από τα project που κάνω επενδύω εγώ ίδιος σε αυτά. Αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα μου όνειρα. Έχω πολλά όνειρα. Πιστεύω πάρα πολύ στον άνθρωπο.
Πιστεύω ότι ο άνθρωπος είναι αυτό που οραματίζεται ότι είναι το τέλειό του, είναι ένας μικρός θεός, δηλαδή μπορεί να κάνει καταπληκτικά πράγματα. Αλλά ταυτόχρονα είναι και άνθρωπος, δηλαδή μπορεί να κάνει και απέσια πράγματα. Η τέχνη πιστεύω ότι είναι από τις κορυφές, τα πιο ψηλά σημεία που μπορεί να φτάσει το ανθρώπινο μυαλό και να ανθίσει και να παράξει υλικό το οποίο θα κάνει καλύτερους όλους τους ανθρώπους. Όλοι οι άνθρωποι δηλαδή περιμένουν από την τέχνη, είτε το ξέρουν είτε δεν το ξέρουν, με κάποιο τρόπο να τους κάνει καλύτερους. Μέσα από αυτή τη δουλειά μου δίνεται η δυνατότητα να παραμείνω παιδί. Να μπορώ να παίζω, να ξέρω να παίζω, γιατί τα παιδιά ξέρουν να παίζουν. Έχει κάτι συγκινητικό δηλαδή να βλέπεις μαθητές σου που έχουν αρχίσει και αφήνουν ίχνος πίσω τους. Που είναι, πιστεύω, ο στόχος και ο σκοπός κάθε ανθρώπου και κάθε καλλιτέχνη βέβαια. Να αφήσει ένα ίχνος πίσω του. Είναι σαν ένα μικρό παιδί. Δεν τον έχει διαφθείρει, δεν τον έχει κατατροπώσει αυτό που συμβαίνει γύρω μας. Και αυτό είναι κάτι που το θαυμάζω πάρα πολύ στον Γιώργο.